Δηλαδή συζήτηση στο τραπέζι 1 επί των εγγύσεων και της ασφάλειας. Θα επιδιωχθεί λοιπόν από πλευράς του Γενικού Γραμματέα να σπάσει αυτό το αδιέξοδο στο οποίο βρίσκεται το Κυπριακό, σε αυτό το τέλμα θα λέγαμε, στο οποίο βρίσκεται το Κυπριακό τις τελευταίες 9 μέρες εδώ στο Κραν Μοντάνα, κάτι που επιβεβαιώνουν με δηλώσεις τους όχι μόνο εμείς αλλά και οι ηγέτες μας, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, αλλά και από τουρκοκυπριακής και τουρκικής πλευράς αναφέρεται ότι δεν προχωρεί η διαδικασία. Έρχεται λοιπόν ο Γενικός Γραμματέας εδώ με συγκεκριμένη ατζέντα, θα λέγαμε, για να επιχειρήσει ξεκλείδωμα αυτής της διαδικασίας. Να πούμε λοιπόν πως στις 11 τοπική ώρα, δηλαδή σε περίπου μία ώρα, θα ξεκινήσει αυτή η διάσκεψη. Αν θέλεις να δώσουμε έτσι τι αναμένεται να έχουμε αυτή τη μέρα. Είναι γεμάτη η μέρα, θα μας πάρει μέχρι αργά το βράδυ. Να πούμε λοιπόν, θα υπάρξει μια ώρα συνάντηση όλων των εμπλεκομένων και στις 12 το μεσημέρι ο Αντώνιο Κουτέρες θα συναντηθεί με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας ξεχωριστά. Ενώ στις 12:30 θα έχει παρόμοια συνάντηση με τον Μουσταφά Κιντζή, ο Γενικός Γραμματέας. Εκείνη τη στιγμή ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας θα συναντηθεί με την κυρία Μογκερίνη, για την εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την είπατε αρμοστή για θέματα ασφάλειας και εξωτερικής πολιτικής. Και στις 1:15 έχει προγραμματιστεί, Νατάσα, γεύμα για όλες τις πλευρές εδώ στο ξενοδοχείο όπου βρίσκεται ο Γενικός Γραμματέας. Να πούμε πως το απόγευμα θα συνεχιστούν οι επαφές. Ο Αντώνιο Κουτέρες θα συναντηθεί ξεχωριστά με όλες τις εγκύτριες δυνάμεις, ενώ στις 8:00 με 8:30 θα έχει ξανά συνάντηση με τους δύο ηγέτες, τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον κατοχικό ηγέτη. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, όπως πληροφορούμαστε, Νατάσα, γίνεται προσπάθεια ο Πρόεδρος Αναστασιάδης να επικοινωνήσει και τηλεφωνικώς με τον Αντιπρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Νατάσα. Ολοήμερες δηλαδή τελικά οι διαβουλεύσεις και θα δούμε στο τέλος αυτής της ολοήμερης διαβούλευσης τι θα έχει να μας πει ο κύριος Κουτέρες. Που είναι δύο τα δεδομένα, Μάρια, αν μου επιτρέπεις, ή θα έχουμε κάτι που ουσιαστικό προς ανακοίνωση όσον αφορά τη διαδικασία, ή θα μας ανακοινώσουν με κάποιο τρόπο ένα ελεγχόμενο ναυάγιο, ότι θα κρατηθεί αυτή η διαδικασία εν ζωή στον αναπνευστήρα μέχρι να δούμε παρακάτω τι θα γίνει. Και θέλω να βάλω στην κουβέντα μας και το σκέλος που αφορά την ευνηδίαση που περιμένουμε τόσο καιρό, αν θα την κάνει αυτή την έκπληξη η Τουρκία. Λοιπόν, τη λέξη ναυάγιο κανείς δεν θέλει να την λέει εδώ στο Κραν Μοντάνα. Έγινε αρκετή δουλειά, τουλάχιστον διαδικαστικά, και θέλουν αυτή η διαδικασία να προχωρήσει και δεν θέλει κανείς αυτή η συζήτηση, αυτή η διάσκεψη να καταλήξει σε ένα επίσημο ναυάγιο. Όμως υπάρχει αυτό που είπες, ότι υπάρχει σκέψη να δοθεί ένα φιλί ζωής σε αυτή την διαδικασία για περαιτέρω συνέχιση σε κάποια άλλη φάση, ενδεχομένως το φθινόπωρο στη Νέα Υόρκη. Ακούγεται έντονα αυτό, Νατάσα. Πάντως, ο Γενικός Γραμματέας δεν έρχεται εδώ με άδεια χέρια, θα πρέπει να το πούμε αυτό. Έρχεται με μια ατζέντα, την οποία επανέλαβε και την περασμένη Παρασκευή κατά τη διάρκεια του δείπνου. Θα επιχειρήσει να θέσει τη συζήτηση έτσι άτυπα. Το τονίζουμε αυτό γιατί δεν είναι... Η διαπραγμάτευση δεν έχει ρόλο τα Ηνωμένα Έθνη να διαδραματίσουν επί της ουσίας της διάσκεψης. Τονίζουν ότι είναι κυπριακής ιδιοκτησίας αυτή η συζήτηση. Όμως θα επιχειρήσουν να βοηθήσουν και μέσα από τα συμπεράσματα του Γενικού Γραμματέα να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. Θα ήταν καλό λοιπόν να υπενθυμίσουμε ποια είναι αυτά τα συμπεράσματα που έγινε αρκετός λόγος τις προηγούμενες μέρες για το πώς ο Γενικός Γραμματέας αντιλαμβάνεται την συζήτηση να διεξάγεται. Είναι λοιπόν, Νατάσα, όσον αφορά το θέμα της ασφάλειας, υπάρχει αναγνώριση ότι χρειάζεται ένα νέο σύστημα ασφάλειας και όχι τη συνέχιση του υφιστάμενου. Ο τερματισμός και τερματισμός του δικαιώματος της παρέμβασης αλλά και της συνθήκης εγγύησεως. Το νέο σύστημα θα πρέπει να μπορεί και όλοι οι Κύπροι να νιώθουν ασφαλείς σε αυτό. Να υπάρξει ένας γρήγορος μηχανισμός εφαρμογής της λύσης, και εδώ μπαίνει και εξωτερικά ότι θα μπορούσε τα Ηνωμένα Έθνη να
βοηθήσουν. Και οι σημερινοί εγγυητές δεν μπορούν να ελέγχουν και να ελέγχονται. Όσον αφορά τώρα τα στρατεύματα, ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών, σύμφωνα με τις ιδέες που κατέθεσε προχθές, αλλά σίγουρα θα επαναλάβει και σήμερα, μιλάει για μια σημαντική αποχώρηση στρατευμάτων από την πρώτη μέρα σε επίπεδα και αριθμούς με την παλιά συνθήκη, ενώντας τους 950 της ΕΛΔΙΚ και τους 650 της ΤΟΥΡΔΙΚ. Μιλά όσον αφορά τώρα για το θέμα της αποχώρησης, επανεξέταση ή τερματισμός, αν θα είναι αναθεώρηση δηλαδή ή καταληκτική ημερομηνία. Για την αποχώρηση, αυτό λέει είναι κάτι που θα πρέπει να αποφασιστεί σε ψηλότερο επίπεδο. Για, Μαρία, για το εδαφικό θεωρεί... Ναι, Νατάσα. Ναι. Να ολοκληρώσουμε τα συμπεράσματα που αφορούν τον κύριο Κουτέρες, την πρόταση. Νατάσα, συγγνώμη, δεν σε ακούω καθαρά. Μπορείς λοιπόν, να ολοκληρώσουμε την πρόταση, τα συμπεράσματα του κύριου Κουτέρες, την κατεύθυνση που έδινε μέσα σε αυτό το πλαίσιο και να πάμε και στην πρόταση του Προέδρου της Δημοκρατίας, τα χθεσινά. Λοιπόν. Ναι, ένα-ένα. Λοιπόν, Νατάσα, για το εδαφικό, ο Γενικός Γραμματέας μιλά και τονίζει πως η τουρκοκυπριακή πλευρά θα πρέπει να προσαρμόσει το χάρτη της σε τέτοια θέση όπου θα αντιμετωπίζονται ανησυχίες από την ελληνοκυπριακή πλευρά σε κάποιες περιοχές, εννοώντας την Μόρφου. Για το περιουσιακό πρέπει να υπάρχουν οι δύο βασικές αρχές, το καθεστώς που θα διέπει τις περιουσίες υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση και τις περιουσίες που θα διέπονται υπό τουρκοκυπριακή διοίκηση. Στις περιοχές λοιπόν που θα επιστραφούν ο νόμιμος ιδιοκτήτης να έχει το πλεονέκτημα και στις περιοχές που δεν θα επιστραφούν το πλεονέκτημα, το προνόμιο να έχει ο χρήστης. Όσον αφορά την ισότιμη μεταχείριση και αφορά τη μόνιμη παραμονή Τούρκων πολιτών, υπάρχει, λέει, εισηγείται, βάζει την ιδέα κάτω να υπάρχει ένα όριο, ένα ακριβοδίκαιο ποσοστό μετά τη λύση για μόνιμη διαμονή, ενώ για την αποτελεσματική συμμετοχή χρειάζεται να συζητηθεί περαιτέρω το αίτημα της μιας πλευράς και εννοώντας την τουρκοκυπριακή πλευρά για την θετική ψήφο, όπως και άλλα στοιχεία στο κεφάλαιο διακυβέρνησης, όπως είναι η εκπεριτροπής προεδρία. Αυτό είναι το περίγραμμα των συμπερασμάτων του Αντώνιο Κουτέρες, Νατάσα. Πάμε τώρα να δούμε όμως και την πρόταση του Προέδρου Αναστασιάδη, η οποία, όπως τον είδαμε και ο ίδιος έτσι κάνοντας αυτή την κίνηση, επέλεξε να την κάνει ανοιχτά και να καλέσει και τον κόσμο να κοφεύσει προς αυτούς που λένε ότι και μιλάνε για υποχωρήσεις από την πλευρά μας. Φρόντισε να στείλει αυτό το μήνυμα. Έχουμε κάποια ασημεία από την πρόταση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Να τα δώσουμε. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε, Νατάσα, πως η πρόταση αυτή δεν έχει επιβεβαιωθεί, όπως είδε το φως της δημοσιότητας, από την κυβέρνηση. Δεν υπήρξε καμία αντίδραση όσον αφορά τα σημεία της πρότασης. Ωστόσο, και όπως είμαστε θέσει να γνωρίζουμε, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας χθες δεν την κατέθεσε γραπτός, απλά ανέλησε κάποια σημεία της προφορικώς. Και θα δούμε και τις αντιδράσεις στη συνέχεια ποιες ήταν. Λοιπόν, σύμφωνα με αυτή την πρόταση, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, και πάντα το μεταφέρουμε ως πληροφορία αυτό, Νατάσα, γιατί δεν επιβεβαιώνεται από κυβερνητικής πλευράς, τονίζει πως νοωμένου ότι θα ικανοποιηθούν στην ασφάλεια προϋποθέσεις που θέτει στα συμπεράσματα του Γενικός Γραμματέας, είναι αυτά που έχουμε αναγνώσει μόλις τώρα, Νατάσα, για τα συμπεράσματα. Για κατάργηση δηλαδή παρεμβατικών δικαιωμάτων, κατάργηση εγγυήσεων, αποχώρηση των στρατευμάτων σε συμφωνημένα χρονοδιαγράμματα και θεωρεί ότι εδώ θα πρέπει να υπάρξει και η επιστροφή της Μόρφου και να διασφαλίζεται περίπου ένας αριθμός γύρω στις 100.000 πρόσφυγες να επιστρέφουν στις πατρογονικές τους εστίες. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας λοιπόν είναι έτοιμο να συζητήσει στο πλαίσιο της πολυεθνικής δύναμης. Παναφέρει την πρότασή του που έχει κάνει το Σεπτέμβριο του 2016. Όπως το 1 τρίτο σε αυτήν την πολυεθνική δύναμη να προέρχεται από ξένες δυνάμεις, όχι από τις εγγύτριες. Ναι. Και στην αστυνομική δύναμη να περιλαμβάνονται και Τούρκοι αστυνομικοί. Να σε διακόψω, γιατί να δούμε τη σωστή κάρτα που αφορά. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις που έβαλε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας που βλέπουμε τώρα. Όσο αφορά το κεφάλαιο ασφάλεια και εγγυήσεις, είναι η ρήτρα για καταληκτική ημερομηνία για αποχώρηση στρατού. Είναι η αποχώρηση στρατού σε τακτό και χρονικό συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Η κατάργηση της συνθήκης των εγγύησεων και επεμβατικών δικαιωμάτων. Και το θέμα της Μόρφου με την διασφάλιση της επιστροφής 100.000 Ελληνοκύπριων
προσφύγων. Όσο αφορά αυτό το τελευταίο, το εδαφικό. Τώρα να πάμε όμως και στο τι προτείνει ο Πρόεδρος και τι έχουμε να δώσουμε μέσα σε αυτή την λογική ότι του ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι έτοιμος. Είναι έτοιμος να συζητήσει ένα τάσο στο πλαίσιο της πολυεθνικής δύναμης.